Το μυστήριο των χαμένων συναισθημάτων. Μια φορά και έναν καιρό, τότε που υπήρχαν παντού κάστρα, βασιλιάδες, πριγκίπισσες και υπότες, υπήρχε ένα μεγάλο βασίλειο γνωστό και ξακουστό. Ο βασιλιάς και η βασίλισσα που ζούσαν εκεί ήταν ευτυχισμένοι και γέννησαν ένα υγιέστατο αγοράκι. «Αυτός θα γίνει ένας δυνατός και άξιος υπότης», έλεγαν όλοι οι συγγενείς μα και φίλοι του ζευγαριού. Λίγο πριν από τη βάφτιση του υπότη που θα έπαιρνε το όνομα Λούκαν, μια μάγισσα η οποία δεν του συμπαθούσε και του ζήλευε μπήκε κρυφά στο κάστρο. Ήθελε να εκδικηθεί την οικογένεια του μικρού Λούκαν, γιατί αυτή ήταν ολομόναχη στον κόσμο και δεν είχε παιδί όπως η βασίλισσα. Χωρίς να χάσει την ευκαιρία, μπήκε τη νύχτα στο κάστρο και κατευθύνθηκε αμέσως στο δωμάτιο που ήταν ο μικρός Λούκαν. Τον καταράστηκε παίρνοντας του όλα τα συναισθήματα εκτός από τη λύπη. Η κατάρα του ήταν να είναι πάντοτε λυπημένος και ποτέ να μην χαίρεται με τίποτα, αλλά ούτε να νιώθει και τα υπόλοιπα συναισθήματα όπως είναι ο θυμός, η αγάπη, η ντροπή, η ευτυχία, η έκπληξη, η ανησυχία, η χαρά και άλλα. Η μάγισσα εξαφανίστηκε για πάντα από τότε και κανείς δεν την είχε ξαναδεί, αλλά ούτε είχε ακούσει για αυτήν. Αυτό που πραγματικά ήθελε ήταν να εκδικηθεί την οικογένεια της βασίλισσας και το είχε πετύχει. Κάποτε μάλιστα είχε αγαπήσει αληθινά τον βασιλιά, αλλά εκείνος την απέρριψε και συνέχισε τη ζωή του. Ο υπότης και πρίγκιπας Λούκαν από εκείνη τη στιγμή ξεκίνησε να είναι λυπημένος. Άρχισε να κλαίει, να κλαψουρίζει δυνατά, να στεναχωριέται κάθε λεπτό και φυσικά κανένας από τότε δεν είχε ξαναδεί το χαμόγελό του. Όσο περνούσαν οι μέρες, οι γονείς του καταλάβαιναν ότι κάτι δεν πάει καλά με το μοναχογιό τους. Άρχισαν να πιστεύουν ότι πρόκειται για μάγια, όταν στα πρώτα του γενέθλια έκλαιγε με λυγμούς, διώχνοντας όλους τους καλεσμένους. Δεν μπορούσε να γελάσει ή έστω να χαμογελάσει με τίποτα και με κανέναν. Η μητέρα του, δίχως να χάσει άλλο χρόνο, προσπάθησε να λύσει τα μάγια. Έφερε στο κάστρο διάσημους μάγους και μάγισσες, έτρεχε σε σοφούς μοναχούς και έκανε ό,τι της λέγανε. Μέσα σε όλη αυτή την ατυχία του, με τα χαμένα συναισθήματα, αλλά και με την ατελείωτη μα και ανεξήγητη λύπη που ένιωθε, έγινε κάτι συνταρακτικό για το βασίλειο. Ξέσπασε πόλεμος. Μια μεγάλη επίθεση δέχτηκε το κάστρο από τον βασιλιά της μακρινής περιοχής που ήθελε να επεκταθεί, να μεγαλώσει την κυριαρχία του, κάνοντας και τα γύρω βασίλεια δικά του. Ο βασιλιάς ονομαζόταν Τσιν, είχε πολύ στρατό μα και μεγάλη δύναμη. Κανένα βασίλειο δεν είχε καταφέρει να αντισταθεί στη δύναμή του. Οι γονείς του μικρού Λούκαν σύντομα έφυγαν από το κάστρο με στόχο να κρυφτούν σε ένα ψηλό βουνό της περιοχής μέχρι να σταματήσει αυτός ο φρικτός πόλεμος γύρω τους. Φυσικά με μεγάλη στεναχώρια άφησαν τον νεαρό πρίγκιπα σε μία σπηλιά, ελπίζοντας ότι θα τα καταφέρει και θα επιζήσει.